Λοιπόν, αυτή είναι μια διαφανής οθόνη, ένα πειραματικό μοντέλο μιας διαφανούς οθόνης, η οποία αποτελείται από 512 LED. Ουσιαστικά χρησιμοποιεί ένα Universe DMX για να δουλέψει. Εδώ είναι η οθόνη, έχει 16 γραμμές και 32 στήλες. Εδώ πέρα είναι τα καλώδια της οριζόντιας απόκλησης, οι καλωδιοτεμίες, και τα χοντρότερα καλώδια, που είναι και μεμονωμένα, είναι τα καλώδια της κατακόρυφης απόκλησης. Αντίστοιχα, εδώ πέρα έχουμε το driver, το οποίο έχει τα 4 chip, τα οποία είναι τα chip για την οριζόντια απόκληση, τον επεξεργαστή και τα υπόλοιπα συστήματα της κατακόρυφης απόκλησης με τα FET. Ένα UART, ένας μετατροπέας RS485 σε TTL, που τροφοδοτεί τον επεξεργαστή με το σήμα μας, και τροφοδοσία. Και το τροφοδοτικό των 5V. Λοιπόν, αυτά όλα, το σήμα έρχεται μέσα από υπολογιστή και τρέχει ένα πάρα πολύ ωραίο προγραμματάκι που λέγεται Matrix. Λοιπόν, εμείς έχουμε φτιάξει κάποια σενάρια, κάποια Q, τα οποία θα ενεργοποιήσουν την οθόνη μας, και θα δούμε τώρα τι γίνεται. Εν τω μεταξύ, αυτό που πρέπει να δούμε επίσης είναι ότι έχουμε ένα προβληματάκι. Το LED αυτό δεν ανάβει και γι' αυτό λόγω σάρωσης μονάβει τα υπόλοιπα και τεστάρει ουσιαστικά το χαλασμένο LED. Αυτά αφορούν τη λειτουργία του chip. Με περαιτέρω ανάπτυξη στο πρόγραμμα μπορούν αυτά να σβήσουν και να έχουμε άλλα δεδομένα. Όπως επίσης αυτό που έχουμε πρόβλημα ουσιαστικά είναι στον ίδιο τον επεξεργαστή, όπου είναι στα όρια του και βέβαια δεν δουλεύει τόσο καλά η οθόνη όσο θα θέλαμε. Να δούμε τώρα όμως τι μπορεί να κάνει αυτή η οθόνη με τα IQ που έχουμε φτιάξει. Μπορούμε να κλείσουμε και το φως για να δούμε. Τώρα εδώ ουσιαστικά έχω βάλει 2 και 3 layers σε μερικά σημεία. Είναι το equalizer, το οποίο έχω σετάρει, και κάποια άλλα επίσης εφέ. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό είναι και αυτό με mix με equalizer στο κέντρο. Αυτό έχει ένα equalizer το οποίο ξεκινάει από κάτω και από ό,τι φαίνεται το έχω υπεροδηγήσει. Τέλος πάντων, αυτή είναι μια φωτιά η οποία δεν έχει equalizing. Έχουμε πάλι ένα mix με 2 layers χωρίς equalizer. Εδώ πέρα πάλι βλέπουμε κάποια προβλήματα που δημιουργούνται στην οθόνη και αυτό είναι λόγω επεξεργαστή. Είναι εδώ πέρα τα προβλήματα που δημιουργούνται εδώ. Αυτό είπαμε ισχύει λόγω του ότι κάποια LED δεν δουλεύει. Και εδώ έχουμε equalizing. Εμένα μου αρέσει πολύ αυτό το εφέ. Εδώ και εδώ έχουμε ένα equalizer που ξεκινάει από το κέντρο. Πολύ ωραίο προγραμματάκι. Και σχετικά φθηνό από ό,τι ξέρω, γιατί είναι δανεικό. Και εδώ έχουμε equalizing. Και έχουμε μια σφαίρα που ξεκινάει από το κέντρο και επεκτείνεται προς όλη την οθόνη. Με ένα degradé. Για να δούμε. Και εδώ πέρα έχουμε ένα equalizing που ξεκινάει από κάτω. Τώρα βέβαια αν μπει μουσική, απλώς θέλει έναν αντάπτορα στον υπολογιστή για να παίρνει audio από μουσική, οπότε εκεί πέρα θα είναι πολύ πιο ωραία τα πράγματα. Γιατί τώρα διαβάζει χαμηλές συχνότητες ουσιαστικά.
Μετά βγαίνουν διάφορα σχήματα που φλασάρουν και σβήνουν σιγά σιγά. Και αυτό το layer ουσιαστικά είναι μόνο του. Στο φακό βγαίνουν πολύ πιο σχετικά ωραία. Δεν φαίνονται τόσο πολύ τα προβλήματα που έχει η οθόνη. Και εδώ πέρα φαίνεται το όνομά μου. Και εδώ υπάρχει το equalizing. Εδώ πέρα έχουμε ένα equalizing το οποίο βγαίνει από τις δύο εξωτερικές μεριές της οθόνης, αριστερά και δεξιά, μαζί με άλλα δύο layers. Το ένα layer είναι αυτές οι δύο μπίλιες και το άλλο layer είναι ένα ντεγκραντάρισμα από δεξιά προς τα αριστερά που σβήνει σιγά σιγά. Από αριστερά προς τα δεξιά. Αυτά είναι τα IQ που έχουμε φτιάξει.